Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο GMath. Σήμερα θα πούμε μαθηματικά Β' Λυκείου προσανατολισμού και συγκεκριμένα την έλλειψη. Να θυμηθούμε απλά την εξίσωση της έλλειψης. Εδώ για αυτό το βίντεο θα θεωρήσουμε ότι κάποια πράγματα είναι γνωστά. Πάμε να θυμηθούμε λίγο την εξίσωση της έλλειψης. Οπότε η εξίσωση της έλλειψης είναι χ τετράγωνο προς α τετράγωνο συν ψ τετράγωνο προς β τετράγωνο να ισούται με 1. Αυτό βέβαια από μόνο του δεν αποτελεί εξίσωση έλλειψης, θέλουμε άλλες δύο προϋποθέσεις. Τα α, τα β και τα γ να είναι θετικοί αριθμοί και το β να είναι α στο τετράγωνο μείον γ στο τετράγωνο και όλο τετραγωνική ρίζα. Αν ισχύουν και αυτές οι δύο προϋποθέσεις, τότε αυτή εδώ η εξίσωση είναι εξίσωση έλλειψης. Και σημαντικό να καταλάβουμε ότι τα α και τα β δεν πρέπει να τα βλέπουμε σαν θέσεις, αλλά το α είναι ο μεγαλύτερος από τους δύο παρονομαστές και ο β ο μικρότερος. Δηλαδή, αν για παράδειγμα έχουμε αυτό εδώ, χ τετράγωνο προς 25 συν ψ τετράγωνο προς 16 να ισούται με 1, τότε το α είναι 5 γιατί πρέπει να είναι πάντα θετικός αριθμός και το β είναι 4. Αν όμως είχαμε χ τετράγωνο προς 16, αλλάξω δηλαδή τους παρονομαστές και βάλω το 16 κάτω το χ τετράγωνο και το 25 κάτω από το ψ τετράγωνο, δηλαδή έχουμε αυτό εδώ, χ τετράγωνο προς 16 συν ψ τετράγωνο προς 25, τότε πάλι το α είναι 5 και το β είναι 4. Δηλαδή, παρόλο που αλλάξαμε θέσεις στους παρονομαστές, το α είναι πάντα ο μεγαλύτερος από τους δύο αριθμούς, από τους μεγαλύτερους παρονομαστές. Οπότε, θεωρούμε ότι ξέρουμε τώρα πώς βρίσκουμε τις εστίες. Οι εστίες ε και ε τόνος, αναλόγως τώρα αν είμαι στον άξονα χ τόνος χ, στον άξονα ψ τόνος ψ, να υποθέσουμε ότι είμαστε σε αυτήν εδώ την εξίσωση, έχουν συντεταγμένες γ, 0 και ε τόνος πλην γ, 0 και υπάρχει μικρός άξονας, μεγάλος άξονας στην έλλειψη, όλα αυτά πρέπει να τα γνωρίζουμε πολύ καλά από τη θεωρία. Εμείς σε αυτό το βίντεο θα δούμε λίγο πώς σχεδιάζουμε την έλλειψη στο GeoGebra και θα ανακαλύψουμε μία εξίσωση, οπότε έχω φτιάξει αυτά εδώ τα σημεία στο GeoGebra, το σημείο μ, το σημείο δ και το σημείο ε και έχω τρεις μετρητές, α, β, γ. Και μετράω την απόσταση μ δ και μ ε. Εδώ η απόσταση μ δ είναι 4,3, η απόσταση μ ε είναι 5,7 και η απόσταση δ ε, ένα τριγωνάκι δηλαδή φτιάχνω, είναι 6. Και παρατηρώ ότι όσο μετακινώ το σημείο μ, έτσι, οι αποστάσεις αλλάζουν του μ δ και του μ ε, αλλά αυτό που μένει ίδιο είναι αυτός εδώ ο αριθμός που είναι το 10. Εδώ έχω βάλει να υπολογίζω κάθε φορά το άθροισμα των αποστάσεων μ δ και μ ε. Οπότε έχουμε φτιάξει ένα γεωμετρικό τόπο σημείων μ που έχουν αυτή την ιδιότητα. Το μ δ συν το μ ε, η απόσταση δηλαδή, το άθροισμα των αποστάσεων να είναι σταθερό και να είναι εδώ έτυχε να είναι 10. Αν πάω και σχεδιάσω αυτόν εδώ το γεωμετρικό τόπο, τότε θα δούμε ότι δημιουργείται ένας πεπλατισμένος ας πούμε κύκλος, το οποίο είναι η έλλειψη. Αν αλλάξω το μετρητή α και το πάω ας πούμε να είναι 4 όσο είναι και το β και ξανασχεδιάσω, τώρα βλέπουμε ότι το άθροισμα των αποστάσεων είναι 8, αν ξανασχεδιάσω το γεωμετρικό τόπο, τότε θα δούμε ότι βγαίνει ένας κύκλος και βλέπουμε ότι οι εστίες ε και δ, εντάξει, είναι πάνω στην αρχή των αξώνων. Και είναι και λογικό γιατί αυτό είναι η εξίσωση του κύκλου. Άρα, αν στην έλλειψη το α ισούται με το β, τότε αυτό είναι εξίσωση κύκλου με κέντρο το 0. Και πάνω εδώ μπορούμε να μελετήσουμε τους μεγάλους άξονες, τους μικρούς άξονες. Μπορείτε να το φτιάξετε και εσείς στο GeoGebra, νομίζω έχει ενδιαφέρον. Αλλά εμείς θα δούμε, έχουμε έναν γεωμετρικό τόπο, ας πούμε, εδώ έχω βάλει το α να είναι 5 και το β να είναι 4. Είναι γεωμετρικός τρόπος εδώ που έχουμε σχεδιάσει με μπλε χρώμα. Και βλέπουμε ότι όσο αλλάζουν τους μετρητές, αλλάζουν και οι εστίες. Αυτό συμβαίνει έτσι ώστε η απόσταση μ δ και μ ε να είναι πάντα σταθερή. Και όλα αυτά είναι ελλείψεις. Εμείς θα μελετήσουμε την έλλειψη, την μπλε, δηλαδή αυτή που θα ξανασχεδιάσω τώρα, δηλαδή αν το α να είναι 5 και αν το β να είναι 4. Τι σημαίνει να τη μελετήσουμε? Θα βρούμε την εξίσωσή της. Οπότε έχουμε έναν γεωμετρικό τόπο, τον βλέπουμε, ξέρουμε τα σημεία δ και ε, ξέρουμε ότι η απόσταση, πώς είναι η απόσταση μ δ, ξέρουμε πώς είναι η απόσταση μ ε,
πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κατασκευάσουμε την εξίσωση της έλλειψης, δηλαδή να φτάσουμε σε αυτή την εξίσωση που γράψαμε πριν. Αυτό η απόδειξη ουσιαστικά είναι της έλλειψης, το οποίο είναι εκτός ύλης. Αλλά αν καταλάβουμε αυτό το παράδειγμα με τους αριθμούς, θα είναι εύκολο να καταλάβουμε και την απόδειξη στο σχολικό βιβλίο με μεταβλητές ΑΒ. Δεν χρειάζεται βέβαια να το ξέρουμε, απλά για να δούμε πώς βρίσκουμε εξίσωση ενός γεωμετρικού τόπου που μπορώ να τον δω στο GeoGebra. Οπότε αυτό που ξέρουμε εδώ είναι ότι το σημείο ε έχει συντεταγμένες 3,0. Να γράφω τα δεδομένα εδώ. Το σημείο ε έχει συντεταγμένες 3,0. Το σημείο δ έχει συντεταγμένες μείον 3,0. Το σημείο μ κινείται, άρα έχει τυχαίους αριθμούς χ ψήγες συντεταγμένες. Και στο συγκεκριμένο παράδειγμα αυτό που έχουμε σχεδιάσει είναι ότι το μ δ και το μ ε έχουν σταθερό άθροισμα και κάνει 10. Δηλαδή αυτό το δεδομένο που έχω εδώ για το συγκεκριμένο γεωμετρικό τρόπο είναι ότι το μ δ, η απόσταση μ δ, συν την απόσταση μ ε είναι σταθερή και είναι ίση με 10. Και για να καταλήξουμε στην εξίσωση της έλλειψης θα πρέπει να θυμόμαστε τον τύπο που υπολογίζουμε απόσταση σημείο από σημείο. Η απόσταση δηλαδή μ δ είναι τετμημένη του δ, το οποίο είναι το μείον 3. Επειδή είναι στο τετράγωνο όμως δεν παίζει ρόλο η σειρά, οπότε εγώ θα βάλω την τετμημένη του μ, δηλαδή χ μείον την τετμημένη του δ που είναι μείον 3, δηλαδή μείον το μείον 3, το οποίο θα γίνει συν 3, και όλο στο τετράγωνο, συν το ίδιο τις τεταγμένες. Ψ μ, δηλαδή το ψ μείον την τεταγμένη του δ που είναι 0 και όλο στο τετράγωνο και όλο στο τετραγωνική ρίζα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι η απόσταση μ δ και είναι ένας τύπος που πρέπει να γνωρίζουμε από το πρώτο κεφάλαιο. Και η απόσταση μ ε με τον ίδιο τρόπο θα είναι χ μείον την τετμημένη του ε που είναι το 3 στο τετράγωνο συν ψ πλην 0 στο τετράγωνο. Όλη αυτή εδώ η απόσταση, το άθροισμά τους, ξέρουμε λοιπόν ότι είναι σταθερό και κάνει 10. Απλοποιώ λίγο τις πράξεις μέσα. Το πλην 3 θα γίνει χ συν 3 και όλο στο τετράγωνο, συν ψ στο τετράγωνο, το 0 φεύγει, όλο τετραγωνική ρίζα, συν χ πλην 3 και όλο στο τετράγωνο, συν ψ τετράγωνο και όλο τετραγωνική ρίζα, να ισούται με το 10. Και εδώ το πρόβλημα που έχουμε είναι ότι έχουμε δύο τετραγωνικές ρίζες. Το κόλπο που πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα και γενικότερα όταν έχουμε λύσει μια εξίσωση που έχει δύο τετραγωνικές ρίζες είναι ουσιαστικά να απομονώσω τη μία και ύστερα να υψώσω το τετράγωνο. Οπότε εδώ κρατάω στο αριστερό μέλος την πρώτη ρίζα, χ συν 3, δεν έχει σημασία ποια θα κρατήσουμε, στο τετράγωνο, συν ψ στο τετράγωνο, όλο τετραγωνική ρίζα. Ό,τι αλλάζει μέλος αλλάζει και πρόσημο, 10 μείον τη δεύτερη ρίζα, χ πλην 3 στο τετράγωνο, συν ψ στο τετράγωνο, όλο τετραγωνική ρίζα και τώρα υψώνω. Εντάξει, έχει σημασία, εδώ μπορώ να γυρίσω πίσω, γι' αυτό βάζω διπλή συνυπαγωγή. Τώρα αυτά είναι λεπτομέρειες, δεν μας νοιάζουν σε αυτό το βίντεο. Και αφού υψώνω, θα φύγει το τετράγωνο με τη ρίζα και επειδή έχω δύο αριθμούς στο τετράγωνο, η ποσότητα, το υπόριζο δηλαδή, είναι παντού θετικό. Οπότε θα φύγει το τετράγωνο με τη ρίζα και δεν θα αφήσω απόλυτο. Θα μείνει χ συν 3 στο τετράγωνο. Γι' αυτό είπα πριν ότι μπορώ να γυρίσω, να βάλω διπλή συνυπαγωγή. Συν ψ τετράγωνο ισούται με όλο αυτό εδώ τον όρο στο τετράγωνο. Οπότε εδώ έχω έναν πρώτο όρο, ας το πούμε α, μείον ένα δεύτερο όρο, ας το πούμε β, όλο αυτό β. Οπότε εδώ πέρα, για ευκολία θα αναπτύξω την ταυτότητα α πλην β και όλο στο τετράγωνο. Οπότε είναι ο πρώτος όρος στο τετράγωνο, δηλαδή 10 στο τετράγωνο 100, μείον το διπλάσιο γενόμενο 2 επί 10 20 επί το δεύτερο όρο, χ πλην 3 στο τετράγωνο, συν ψ στο τετράγωνο, όλο τετραγωνική ρίζα, συν τον δεύτερο όρο στο τετράγωνο που είναι η ρίζα. Τετράγωνο με ρίζα φεύγει, χ πλην 3 στο τετράγωνο, συν ψ τετράγωνο. Ξαναλέω, αυτή την απόδειξη δεν χρειάζεται να την γνωρίζουμε, απλά είναι καλό να καταλαβαίνουμε τις πράξεις και να μπορούμε να τις ακολουθήσουμε για να γίνουμε καλύτεροι. Και τώρα αναπτύσσω τις ταυτότητες. Χ τετράγωνο, συν 6χ, συν 9, συν ψ τετράγωνο είναι το πρώτο μέλος. Εντάξει, γνωστή ταυτότητα την πρώτη λυκείου. 100 μείον 20, όλη αυτή εδώ τη ρίζα για να μην την ξαναγράφω, βάζω 3 τελίτσες. Συν αναπτύσσω αυτή την ταυτότητα, χ τετράγωνο μείον 6χ και 9, συν ψ τετράγωνο. Και τώρα αυτό που κέρδισα είναι ότι ψ τετράγωνο έχω στο ένα μέλος, στο αριστερό μέλος, φεύγει με το δεξί μέλος. Χ τετράγωνο έχω στο αριστερό μέλος,
φεύγει με το χ τετράγωνο στο δεξί μέλος. 9 έχω στο αριστερό μέλος, έχω και στο δεξί μέλος και φεύγουν. Οπότε αυτό που έχω μέχρι στιγμής είναι, στο αριστερό μέλος έχει μείνει 6χ και στο δεξί μέλος 100 μείον οι 20 φορές τη ρίζα μείον 6χ. Και τώρα αυτό που κάνω πάλι, τώρα αυτό που κέρδισα είναι ότι έχει μείνει τώρα μία ρίζα. Οπότε τι θα κάνω, ό,τι και πριν. Θα απομονώσω τη ρίζα και ύστερα θα υψώσω το τετράγωνο για να φύγει. Οπότε το μείον 20 επί τη ρίζα το φέρνω όλο στο αριστερό μέλος. Ό,τι αλλάζει μέλος αλλάζει και πρόσημο. Οπότε θα γίνει συν 20 επί τη ρίζα με όλο το υπόριζο που έχει ίσον 100. Το συν 6χ θα έρθει στα δεξιά, θα γίνει πλην 6χ. Με το πλην 6χ κάνει πλην 12χ. Και τώρα είμαι έτοιμος να υψώσω. Παρ' όλα αυτά θα κάνω ακόμα ένα κόλπο για να απλοποιηθούν λίγο οι αριθμοί. Θα διαιρέσω με το 4 γιατί είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 12, του 100 και του 20. Οπότε 5 επί τη ρίζα ισούται με 25 πλην 3χ. Εντάξει, και τώρα που οι αριθμοί λίγο απλοποιήθηκαν, έχει μία ρίζα, πρέπει να υψώσω στο τετράγωνο για να φύγει. Και η ρίζα που είχε μείνει ήταν αυτή εδώ. Την κάνω με κίτρινο χρώμα. Ήταν αυτό εδώ πέρα, το οποίο δεν το έγραφα. Οπότε υψώνω στο τετράγωνο και θα γίνει 25 επί αυτήν εδώ τη ρίζα στο τετράγωνο. Βασικά το γράψουμε λίγο πιο απλά. Θα είναι 5 στο τετράγωνο επί όλη αυτή τη ρίζα στο τετράγωνο, δηλαδή χ-3 στο τετράγωνο σε ψ στο τετράγωνο, όλο ρίζα και όλο στο τετράγωνο, να ισούται με 25 πλην 3χ και όλο στο τετράγωνο. Εντάξει, πολλές πράξεις, δεν χρειάζεται να τις θυμόμαστε, χρειάζεται να μπορούμε να καταλάβουμε όμως και πώς λύνω όταν έχω εξώσει, όταν έχω δύο ρίζες. Οπότε θα γίνει 25 επί όλη αυτή την ποσότητα, αναπτύσσω και τις ταυτότητες, θα γίνει χ τετράγωνο, μείον 6χ συν 9, συν ψ τετράγωνο, ισούται με, και τώρα αναπτύσσουμε και όλη αυτή την ταυτότητα εδώ μέσα, το οποίο θα γίνει 25 στο τετράγωνο, πρώτος όρος στο τετράγωνο, μείον το διπλάσιο γινόμενο, δηλαδή 50 επί 3 επί χ, συν το δεύτερο όρο στο τετράγωνο, ο οποίος θα γίνει 9χ τετράγωνο. Και αυτό πρέπει να συνεχίσουμε τώρα τις πράξεις. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι επιμεριστικές. Εδώ με όλους τους όρους. Οπότε θα γίνει 25χ τετράγωνο, μείον 25 επί 6χ, συν 25 επί 9, συν 25 ψ τετράγωνο, εντάξει, να ισούται με 25 στο τετράγωνο, μείον, τώρα το 50 επί 3 θα το γράψω 25 επί 2 επί 3, δηλαδή 25χ για να το βλέπουμε λίγο καλύτερα, συν 9χ τετράγωνο, και γι' αυτό το γράψα έτσι γιατί μείον 25 επί 6 επί χ έχω στο αριστερό μέλος, μείον 25 επί 6 επί χ έχω στο δεξί μέλος και θα φύγουν. Οπότε τώρα αυτό που έχει μείνει στο αριστερό μέλος είναι 25χ τετράγωνο συν 25 ψ τετράγωνο συν 25 επί 9 και στο δεξί μέλος είναι 25 στο τετράγωνο συν 9 χ τετράγωνο. Και αυτό που θα κάνω τώρα είναι να χωρίσω γνωστούς από αγνώστους. Οπότε σβήνω γιατί δεν μου χωράει. Αυτό που έχει μείνει τώρα είναι στο αριστερό μέλος 25 χ τετράγωνο μείον 9 χ τετράγωνο, το έφερα αριστερά, συν 25 ψ τετράγωνο, ισούται με 25 στο τετράγωνο μείον 25 επί 9. Μπορώ να κάνω τις πράξεις, αλλά δεν τις κάνω για να είναι λίγο πιο εύκολοι οι αριθμοί. 25 χ τετράγωνο μείον 9 χ τετράγωνο κάνει 16 χ τετράγωνο, συν 25 ψ τετράγωνο, και τώρα βλέπω ότι είμαι πολύ κοντά στο να φτάσω στην εξίσωση της έλλειψης.
Και ο λόγος που δεν κάνω τις πράξεις τόση ώρα στο δεύτερο μέλος είναι ότι εδώ μπορώ να βγάλω κοινό παράγοντα το 25 και να μείνει μέσα 25 μείον 9. Και τώρα είναι πολύ πιο εύκολες οι πράξεις. Δηλαδή, έχω 16 χ τετράγωνο συν 25 ψ τετράγωνο, να ισούται 25 επί 16. Και γενικά αντί να υπολογίζω μεγάλες δυνάμεις, είναι πιο εύκολο να κάνω επιμεριστικές ή παραγοντοποιήσεις και να απλοποιώ τους αριθμούς. Και εδώ πέρα ουσιαστικά θα διαιρέσω κάθε όρο με το 16 επί 25 για να φύγουν οι συντελεστές των χ τετράγωνο και το ψ τετράγωνο. 16 επί 25 και όταν το κάνω αυτό, φεύγει το 16 με το 16 και μένει χ τετράγωνο προς 25 συν ψ τετράγωνο προς 16 ισούται με 1. Και καταλήξαμε στην έλλειψη με εξίσωση χ τετράγωνο προς 25 συν ψ τετράγωνο προς 16, το οποίο όντως ισχύει από το σχήμα, γιατί έχω βάλει το α να είναι 5, άρα α στο τετράγωνο 25 και το β είναι 4, β στο τετράγωνο κάνει 16. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Η απόδειξη της έλλειψης με συντελεστές α και β είναι ακριβώς η ίδια, αλλά αντί για αριθμούς έχουμε συντελεστές α και β. Υπάρχει στο σχολικό βιβλίο, είναι παρόλα αυτά εκτός ύλης, αλλά πρέπει να είμαστε έτσι λίγο ατσίδες στις πράξεις και να τις καταλαβαίνουμε και να μπορούμε να λύσουμε εξώσεις με εύκολο τρόπο.